Πάμε να δούμε την κάρτα της ημέρας για τις 4 Απριλίου. Λοιπόν, ανακατεύω με την Ταρό. Πάμε να δούμε ποιες θα είναι οι βασικές ενέργειες στις 4 Απριλίου. Λοιπόν, έχει βγει ο διάβολος. Αυτό σημαίνει, ο διάβολος συνήθως μας δείχνει κάποιες εξαρτήσεις που έχουμε, κάποια μοτίβα συμπεριφοράς, τα οποία βασικά τα οποία δεν είναι ευεργετικά για εμάς, ίσως είναι σε έναν βαθμό αυτοκαταστροφικά. Οπότε θα έλεγα σήμερα, προσέξτε μην ξαναπέσετε σε μοτίβα του παρελθόντος, τα οποία ξέρετε ότι σας κάνουν κακό.